να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου απευθύνατε να πω ένα σύντομο χαιρετισμό στο ετήσιο τακτικό συνεδριό σας. Είναι ιδιαίτερα τιμητική για μένα και βλέπω εδώ φίλους, φίλες, αγωνιστές από το χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης εδώ και δεκαετίες που είναι ψηλά στην υπόλοιψή μας και βλέπω βεβαίως με χαρά όλους τους εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης να δίνουν το παρόν και πιστεύω να υπάρξει ένα αγώνιμο αποτέλεσμα στο τέλος. Δεν συνηθίζω βεβαίως να απαντάω σε προλαλήσαντες, αλλά ξέρετε, δεν αποφεύγει κανείς αυτό το πειρασμό όταν ακούγονται πράγματα με τα οποία τρελαίνεται κανένας. Εδώ άκουσα δύο λέξεις οι οποίες σαν καρφιά μπήκαν μέσα στο μυαλό μου. Το επιβλήθηκε, ακούστε η λέξη, μας επιβλήθηκε, άκουσα αυτή τη λέξη, μας επιβλήθηκε. Και άκουσα και μια άλλη λέξη, πολύ βαριά, τη φυλακή. Την είπε ο κύριος Λεβέντης. Λέει, αυτοί που θα μας βγάλουν από το ευρώ θα πάνε φυλακή. Άκουσον. Δηλαδή αυτοί που μας φέραν ως εδώ, αυτοί που προδώσανε τη χώρα, αυτοί που την ξεπουλήσανε, αυτοί που την λαιλατίσανε και τη ληστέψανε, αυτοί που την κατακλέψανε, πού πρέπει να πάνε επιτέλους? Και δεν υπάρχει μία κουβέντα να ελεγχθεί γι' αυτό. Αλλά φυλακή πρέπει να πάνε αυτοί οι οποίοι έχουν πολιτική άποψη, σοβαρή, τεκμηριωμένη πολιτική άποψη, εναλλακτική άποψη, ότι η Ελλάδα πρέπει να επανέλθει στο εθνικό της νόμισμα σε καινούργια βάση και με ένα ριζοσπαστικό πρόγραμμα. Αυτό είναι η δικτατορία του ευρώ που ζούμε. Γιατί δεν αντιμετωπίζει πολιτικά τους αντιπάλους του. Δεν λέει, διαφωνώ, έχω άλλη άποψη, μάλιστα, θεωρώ καταστροφή για τη χώρα να μην φύγουμε από το ευρώ, μάλιστα. Λέει, θα πάνε φυλακή, τρομοκρατία. Γι' αυτό έχουμε φτάσει ως εδώ. Γιατί στη χώρα δεν υπάρχει δημοκρατία. Δεν θέλουμε να συζητήσουμε. Δεν ακούμε τη διαφορετική άποψη. Ακόμα και αν είναι αιρετική, ακόμα και αν θεωρείται πολύ ριζοσπαστική, δεν την ακούμε. Και σε τέλος, ξέρετε τι θα γίνει? Θα έχουν φύγει όλοι από το ευρώ στην Ευρωζώνη και θα είμαστε εμείς κολλημένοι δορυφόροι της Γερμανίας. Εκεί θα καταντήσουμε. Διότι στη γειτονική μας Ιταλία γίνεται δημοψήφισμα την Κυριακή. Αυτό το δημοψήφισμα μπορεί να είναι η αρχή του τέλους της Ευρωζώνης. Στην Ιταλία δεν λέω ότι είναι η δημοκρατία των δημοκρατιών, αλλά όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης, πλην του Ρέντσι που κυβερνάει, τάσσονται με τη λιρέτα. Το ξέρουμε αυτό. Στη φυλακή θα τους πάμε? Στη φυλακή θα πάμε την Βρετανία που βγήκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Αυτή είναι η αντιμετώπιση. Αλλά δείχνει μια νοοτροπία, καθεστωτική νοοτροπία. Γιατί στην Ελλάδα, όπως σας είπα, δεν έχουμε δημοκρατία. Το δεύτερο, για το επιβλήθηκε. Έκανε ο Μηταφίδης, φίλος μας ο Μηταφίδης, κριτική δικαιολογημένη στον κύριο Μητσοτάκη και στην κυρία Γεννηματά. Πράγματι έχουν οριμάξει τον τόπο. Και ακούω μερικές φορές να μιλάνε και λέω, έλεος, ποιοι είναι αυτοί? Οι επαναστάτες? Τώρα ξεσηκωθήκαν κατά των μνημονίων όταν ήταν υπουργοί και τα εφαρμόζανε, ιδιαίτερα ορισμένοι, ήταν υπουργοί, εφαρμόζαν τα μνημόνια και υπερθεματίζανε. Τώρα ξεσπαθώνουν. Σωστά λοιπόν. Αλλά κύριε Μηταβίδη και κύριοι του νεομνημονιακού ΣΥΡΙΖΑ, εσείς λέγατε κατά των μνημονίων. Εμείς αναδειχθήκαμε τότε ως κόμμα αξιωματική αντιπολίτευση και μετά κυβέρνηση με σημαία τον αντιμνημονιακό αγώνα. Αυτό κάναμε.
Και τώρα έρχεσαι από αυτό το βήμα να μας πεις ότι μας επιβλήθηκαν τα μνημόνια. Μας επιβλήθηκαν από ποιους? Και αν επιβλήθηκαν στο νεομνημονιακό ΣΥΡΙΖΑ τα μνημόνια, γιατί να μην επιβλήθηκαν και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ? Αυτό λένε και μας τα επιβάλλανε. Διότι, ξέρετε, τα μνημόνια ποτέ δεν επικυρώθησαν από τον ελληνικό λαό. Ποτέ. Βεβαίως, ποτέ δεν επικυρώθηκαν από τον ελληνικό λαό. Ο Γιώργος Παπανδρέου, μην λέτε όχι, μην λέτε. Ορίστε. Βεβαίως όχι ψήφισε. Ο Γιώργος Παπανδρέου δεν βγήκε με σημαία ότι θα μας πάει στο μνημόνιο. Με τα λεφτά υπάρχουν. Και όταν ξεκίνησε την κυβέρνησή του έκανε προσφορές, έκανε παροχές. Ο Σαμαράς επίσης δεν είπε ότι θα εφαρμόσει μνημόνια, ότι τα μνημόνια θα τα σκίσει σελίδα. Τα συνέχισε. Έτσι βγήκε στις εκλογές. Ο Τσίπρας δεν βγήκε στις εκλογές με το τρίτο μνημόνιο, αλλά με την κατάργηση, ακύρωση των μνημονίων. Μάλιστα υπερβολικά λέγανε και άλλοι, σε μία νύχτα μάλιστα θα γίνει. Λοιπόν, αυτό λέγανε. Και έγινε και δημοψήφισμα, το οποίο στην ουσία είπε όχι στα μνημόνια, στεντόρι όχι. Και αυτό το μνημόνιο με συνωμοτικό τρόπο όλοι οι αρχηγοί, οι κύριοι αυτοί, συνωμότες την άλλη μέρα, μαζευτήκανε για να ακυρώσουν την λαϊκή ετυμηγορία. Τόσο δημοκράτης ήταν. Δεν θα έπρεπε ο αρχηγός οποιασδήποτε κόμματος, δεν έχει σημασία, ο οποίος μετήχε στο δημοψήφισμα, άσχετα αν είπε ναι, όταν είδε να βγαίνει 62 όχι, το όχι του ελληνικού λαού, δεν έπρεπε να το σεβαστεί? Και όμως την άλλη μέρα έγινε Συμβουλίο Πολιτικών Αρχηγών μόνο και μόνο για να πετάξουν στον κάλαθο των αχρήστων τη λαϊκή ετυμηγορία. Και αυτό δεν είναι μόνο πολιτικό θέμα. Ανακύπτουν και άλλες ευθύνες από αυτήν την προδοσία η οποία έγινε. Και μετά βεβαίως όλοι μαζί, αφού ψηφίσανε το μνημόνιο, δεν το βάλανε στην κρίση μη ψηφισμένο του ελληνικού λαού, πήγανε σε άρον εξπρές εκλογές και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Αυτά τα λέω για το επιβλήθηκαν. Πρέπει να σταματήσουμε, κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, να λέμε σε αυτή τη χώρα ότι μας επιβάλλονται πράγματα. Αν μας επιβάλλονται πράγματα παρά τη θέλησή μας, πρέπει να αντιδράσουμε. Θα πω ένα στίχο από έναν παρεξηγημένο λιγάκι, αλλά εθνικό μας ποιητή, ο οποίος έλεγε τις θαλάσσιες τα κύματα καλύτερα να πνίξουν την πατρίδα μου παρά προστάτες να έχουν. Αυτό το είπε, το έγραψε το ποίημα, είναι ένα ολόκληρο μεγάλο ποίημα, ο Ανδρέας ο Κάλπος. Παρά προστάτες να έχουμε. Τώρα βεβαίως η εναλλακτική επιλογή που είναι μπροστά μας δεν είναι να πλήξουν την πατρίδα μας στις θαλάσσιες τα κύματα, που και αυτό το έβλεπε ως λογικό παρά την προστασία ο Ανδρέας ο Κάλπος, αλλά έχουμε εναλλακτικές λύσεις και βιώσιμες και ρεαλιστικές που να αποτινάξουν τον μνημονιακό ζυγό. Διότι το πρόβλημα της τοπικής αυτοδιοίκησης στην ουσία είναι τα μνημόνια. Είναι ο μνημονιακός στραγγαλισμός της. Είναι ότι την πνίγει η λιτότητα και η υποχρηματοδότηση. Είναι η λαιλασία που υφίσταται. Και έχουμε δήμους που ο προϋπολογισμός τους με τα δυσκολίας πληρώνει τους μισθούς και αυτά τα ποσά τα οποία δεν μπορεί, είναι δεδομένο να κάνει ένας δήμος, λειτουργικά. Μέχρι εκεί φτάνει ο προϋπολογισμός. Τι δήμος είναι αυτός? Τι μπορεί να κάνει? Τι μπορεί να προσφέρει στον πολίτη? Αυτός ο δήμος το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να γίνεται ανάχωμα.
για να πέφτουν πάνω του τα λαϊκά κύματα της οργής και της αγανάκτησης. Αυτό είναι το πρόβλημα της αυτοδιοίκησης. Έχει πάνω, εσείς το λέτε με τις μελέτες σας, πάνω από 60% υποχρηματοδότηση, μείωση της χρηματοδότησης μάλλον τα τελευταία χρόνια. Από ποια χρηματοδότηση? Από τη μειωμένη χρηματοδότηση που πρόβλεπε ο Καλλικράτης. Μια αυτοδιοίκηση που έχει ελαστικές σχέσεις εργασίας. Μια αυτοδιοίκηση που γίνεται παράρτημα του ΤΑΙΠΕΔ. Του ΤΑΙΠΕΔ παράρτημα. Το μόνο που μπορεί να κάνει να ξεπουλάει. Μια αυτοδιοίκηση η οποία μέσα από τις ελαστικές σχέσεις εργασίας που εφαρμόζει σε λίγο θα θεωρείται κάτεργο και δουλεμπόριο, οίκος δουλεμπορίου, εργασιακού δουλεμπορίου. Η αυτοδιοίκηση δεν έχει μέλλον όσο συνεχίζεται τα μνημόνια. Και πάμε τώρα σε τέταρτο μνημόνιο, το οποίο θα το ονομάσουν βεβαίως όχι μνημόνιο, αλλά επικαιροποίηση του τρίτου μνημονίου. Πλούσια η γλώσσα και η πασοχική γλώσσα έχει πλάσει 1000 δύο ορολογίες για να αποτυπώνει έτσι εξοραϊσμένα οδυνηρές πραγματικότητες. Λοιπόν αυτό το τρίτο μνημόνιο το εξοραϊσμένο θα είναι τέταρτο. Θα είναι το τέταρτο. Και θα το λένε ότι είναι επικαιροποίηση του παλιού. Και βεβαίως θα μας πούνε ότι περιορίζεται και το χρέος. Έχουμε το 2060, έβλεπα αυτή την άθλια προπαγάνδα η οποία γίνεται, το 2060 θα έχει μειωθεί κατά 20% το δημόσιο χρέος. Και οι ίδιοι που το γράφανε οι άθλοι, τι λέγανε? Ότι θα μειωθεί μεν το χρέος της Ελλάδας, αλλά δεν θα επιβαρυνθεί ο φορολογούμενος στην Ευρώπη. Πώς θα γίνει αυτό το θαύμα? Απλώς μας κοροϊδεύουν. Δεν θα υπάρξει καμία απομείωση χρέους. Υπάρχει λοιπόν εναλλακτική λύση? Βεβαίως υπάρχει εναλλακτική λύση. Και αυτή πρέπει να τολμήσουμε και σε αυτή πρέπει να πρωταγωνιστήσει κατά τη γνώμη μας η τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί σε λίγο δεν θα είναι παραμνημονιακή απλή διαχείριση και τίποτε άλλο. Και αυτή η εναλλακτική λύση θέλει να απαντήσουμε σε ένα δίδυμο πρόβλημα. Το πρόβλημα του χρέους που είναι παράνομο και πονίδιστο, αλλά δεν διάνω αυτά, είναι κυρίως μη βιώσιμο. Το πρόβλημα επίσης του εθνικού νομίσματος, του ευρώ, το πρόβλημα του ιδιωτικού χρέους και το πρόβλημα των τραπεζών. Αν δεν λύσουμε αυτόν τον κόμπο με το τετραπλό αυτό πρόβλημα, δεν υπάρχει περίπτωση η χώρα αυτή να ανασάνει και να δει μια άλλη προοπτική και επομένως να στηθεί στα πόδια της ο Δήμος, η Περιφέρεια, η τοπική αυτοδιοίκηση και να μπορεί να παίξει έναν αναζωογονητικό ρόλο, συμμετοχικό ρόλο, δημοκρατικό ρόλο, να αποκτήσει ένα όραμα παραγωγικό, αναπτυξιακό για την Ελλάδα. Δεν γίνεται με τα μνημόνια και να πάμε σαν τη μνημονιακό δρόμο. Γιατί έτσι μόνο μπορεί να εξευρεθεί για την Ελλάδα, με τη διεκδίκηση της διαγραφής του χρέους, με τη συσάχθεια στα ιδιωτικά χρέη των κοινωνικά αδυνάτων, με την εθνικοποίηση των τραπεζών, με το σταμάτημα του ξεπουλήματος της χώρας. Μπορεί να διαμορφωθεί μια αφετηριακή πολιτική η οποία να βρει πόρους να χρηματοδοτήσει την οικονομία μας και να μπορέσουμε έτσι να έχουμε μια γερή βάση για την επένδυση και να βάλουμε τη χώρα σε τροχιά επένδυσης και ανάπτυξης. Δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική λύση από αυτή. Και αν δεν πάμε με σχέδιο και πρόγραμμα σε αυτή τη λύση, θα πάμε αναγκαστικά ληστευμένοι και λαιλατημένοι. Αυτή είναι η σημερινή κατάσταση. Ρεαλιστικά όποιος θέλει να τη δει. Και όποιοι θέλουν να τη δουν, βεβαίως πρέπει να συνεννοηθούν. Χρειάζεται συνένεση αυτή η χώρα. Αλλά συνένεση, λαϊκή ενότητα για την ανατροπή. Όχι συνένεση για να βρεθούν όλα τα μνημονιακά συνεταιράκια να εφαρμόσουν ένα πρόγραμμα που έχει στη σημαία του τη λιτότητα, τη φορολεηλασία, την εθνική υποτέλεια και το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας. Αυτό δεν είναι συνένεση, αυτό δεν είναι πρόγραμμα ανόρθωσης και διεξόδου για τη χώρα, είναι ένα πρόγραμμα της απολύτου καταστροφής. Και βεβαίως στη γωνία περιμένει και εθνική καταστροφή, όπως βλέπετε με τις απανωτές δηλώσεις του ανατολικού μας γείτονα. Πιστεύω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί να αποκτήσει μέλλον
και το μέλλον της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι να γίνει μια μεγάλη έπαλξη δημοκρατίας. Μια μεγάλη έπαλξη που θα πρωταγωνιστεί σε έναν αγώνα για μια καινούρια αντιμνημονιακή, παραγωγική, δημοκρατική, προοδευτική Ελλάδα. Με αποκέντρωση, με συμμετοχή και με την αυτοδιοίκηση ένα μεγάλο αναπτυξιακό, παραγωγικό, κοινωνικό κύτταρο συμμετοχής και δημοκρατίας για τον πολίτη. Εύχομαι κάθε επιτυχία στην προσπάθειά σας και στο έργο σας και ό,τι καλύτερο για τον ελληνικό λαό και την Ελλάδα μας.